Ναι. Μας χάλασε η μπετονιά. Χάσαμε το βαρύδιο μαζί με το αγκίστρι. Δεν πειράζει όμως. Θα τα κάνει όλα ο γαμπρός μας. Λοιπόν, τώρα κατευθυνόμαστε προς το μέρος που είναι ο Γιώργος. Μέχρι στιγμής όλα είναι ήσυχα, δεν έχουμε πιάσει απολύτως ακόμα τίποτα. Αλλά έχουμε πολλή ώρα μπροστά μας. Ήρθαμε στο μυστικό καταφύγιο. Από εδώ ο Μέγας Ψαράς. Και βέβαια κοιτάξτε, έπιασε το καρχαρία. Κατευθείαν εκεί στη φωτιά, ρε. Κοιτάξτε εδώ το δολοφόνο. Προσέξτε γιατί δαγκώνει. Ισχύει πολύ, Αυτά τα μικρά βγάζουν τα μεγάλα. Να τα παλιτσί παιδί. Ναι, τέτοιο. Πάω να πάρω από εκεί το δένο, το σπίνινγκ και να το πάω εκεί, το θέλει εκεί. Βγάζει τίποτα εκεί. Από εκεί πέταξα 2 φορές προς τα δω. Δεν έβγαλε τίποτα. Πέταξε μια φορά προς τα εκεί. Κόλλησε μάλλον κάτω στα φύκια. Έμεινε το αγκίστρι μαζί με το βαρύδιο. Πόσο αγκίστρια χάσαμε. Πόσο αγκίστρια χάσαμε. 6 μόνο. Καταστροφή. Συνεχίζουμε προς το δεύτερο σημείο που έχουμε βάλει τα καλάμια. Το πρωινό είναι καλό, δεν προβλέπεται βροχή, αν και έχει λίγο συννεφιά. Ας ελπίσουμε ότι στην πορεία θα πάνε όλα καλά. Αυτό είναι το δεύτερο σημείο.